έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, Ανδρέα, το σχόλιο σου για τη νίκη. Η νίκη υπερπολίτιμη στην προσπάθεια που κάνει η Εθνική για να πάρει την πρόκριση στο Final Four. Ως στόχο είχαμε σήμερα να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι με καθαρό σκορ. Το καταφέραμε και τώρα θα προετοιμαστούμε για το αυριανό παιχνίδι, το οποίο σαφώς είναι πιο δύσκολο ενάντια στη Σλοβακία. Πώς περιμένετε τον αντίπαλο αύριο και πώς διαμορφώνεται η κατάσταση μετά τα αποτελέσματα της ημέρας? Η Κίνα κέρδισε τη Σλοβακία. Ναι, πρέπει για να έχουμε στόχους για την πρόκριση θα πρέπει σίγουρα να κερδίσουμε πρώτα απ' όλα το παιχνίδι. Τώρα από εκεί πέρα ίσως θα είναι καλύτερα να το κερδίσουμε με καθαρό σκορ. Νομίζω ότι η Σλοβακία θα εμφανιστεί πιο δυνατή από ό,τι εμφανίστηκε εκεί πέρα, αλλά σίγουρα το ίδιο θα εμφανιστούμε και εμείς. Εκεί θα έλεγα ότι παίξαμε σε ένα λίγο ιδιαίτερο γήπεδο, σε μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα που δεν βοηθούσε. Εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, από ό,τι είδα και τις δύο αντίπαλες ομάδες στο προηγούμενο παιχνίδι, παίξανε, θα έλεγα, πιο δυνατά σε σχέση με το παιχνίδι στο Μεξικό. Σίγουρα θα δούμε ένα καλό θέμα. Ευχαριστώ.